να τρέξουν με μακρύτερο και μεγαλύτερο δρόμο και πιο εντυπωσιακό. Ο νυν προπονητής της Εθνικής Ομάδας Σερβίας από πρόπερση, δηλαδή όταν πήρε τα αηνίατας από τον Ντούσαν Ιβκοβιτς και προπονητής Παναθηναϊκού βεβαίως, απέχει 2 νίκες ή 48 ώρες αν προτιμάτε από την αιωνιότητα, από ένα πολύ μεγάλο ρεκόρ που το κατέχει μονάχα ο δράκος του ελληνικού μπάσκετ, όντας ο μοναδικός Πόνης, Καρνισόβας, Μαρτσουλιώνης, Εϊνίκης και Μαρκεβίτσος. Της Παναγιάς τα μάτια. Ο Εϊνίκης ήταν ο χειρότερος. Ρέκορντ μας συμμετοχών στην εθνική ομάδα. Βραδιά στο μάτς με τη Γεωργία. Πιστεύω ότι ο Γιώνας, περνώντας από την Ελλάδα, έμαθε ότι, μάλλον έμαθε, σε 9-7 υπέρ της. με συνεχόμενα drive, έτσι. Λείπει ο Κλέιζα, λείπει ο Μοτκεγιούνας, λείπουν τα αδέρφια Λαβρινόβιτς, οπότε και αυτός αλλά και ο Ματσούλης όταν παίζει στο 4 θα χρειαστεί να καλύψουν και τα κενά των παιχτών που δεν... Η πρώτη απόπειρα ήταν επιτυχής άμυνα του Μπογκντάνοβιτς. 4 δευτερόλεπτα, τόσα έχουν στη διάθεσή τους οι Λιθουανοί στην επαναφορά από την baseline. Είναι ο Καλνιέτης που άφησε το κουμπάν και θα παίξει ξανά στις Ζαλγκίρις. Και εδώ 2 δευτερόλεπτα πια μένουν. Καινούργια επαναφορά, οπότε πρέπει να γίνει μια πάσα καθιονδήποτε τρόπο. Η αλλαγή του Καζλάουσκας είναι... ...18-14 μπροστά η Λιθουανία. Το high-low, Γκέλτσα, η τάπα στο Ραντούλοβιτς 2 φορές από τον Βαλαντσούνα. Γκέλτσα, 22-17 προηγεί τη Λιθουανία σε έναν ημιτελικό με υψηλό τέμπο. Η μπάλα στα χέρια του Μπογκντάνοβιτς. Δεν θα περάσει η πρόθεση των Σέρβων για πρωτεύοντα, ούτε καν για δευτερεύοντα ευνηδιασμό. Μπογκντάνοβιτς, καλή άμυνα, ο Κουσμίσικας βάζει τα χέρια του. 22-17 μπροστά οι 2 πρωταθλήτρια Ευρώπης, οι 3 πρωταθλήτρια Ευρώπης μάλλον. Η Λιθουανία τελευταία φορά. Δεν μπορέσαν να βάλουν την μπάλα στο Ραντούλτσα καθόλου. Σεϊμπούτης θα σουτάρει για 2. 26-17. Η ηλιά του Βαστος είναι 9. Έχει τραυματιστεί όμως. Δεν πρέπει να είναι κάτι σοβαρό. Τώρα θα σηκωθεί ο Νέντοβιτς. Ο Τζόρτζεβιτς θα επαναφέρει τον Στέφαν Μάρκοβιτς. Είναι προφανές ότι από όλους αυτούς που έχει στην περιφέρειά του ο Σάσα, ο Μάρκοβιτς είναι μακράν ο καλύτερος αμυντικός. Είναι παίκτης που να βγάλει τα σηκώτια ενός αντιπάλου. Το ξέρουμε αυτό από τόσα χρόνια που παίζει και στην εθνική ομάδα και σε καλές ευρωπαϊκές. Αυτή θα είναι συμπαίκτες με τον Ιαν Μπουγιούκα που θα είναι εκεί του χρόνου και θα τον δούμε και με το Παναθηναϊκό στις 13 Νοεμβρίου κιόλας που παίζει τις Ζαλγκίρες. Συνεχίζει η επίθεση για τους Λιθουανούς. Κουσμίνσκας έχει μισμάτς εκεί με τον Μπογκντάνοβιτς. Θα πάει, ωραία, εδώ και διαβάζουν οι Καλνιέτης. Ωραία, θα περάσει ο Γιανκούνας. Εκεί θα βρει τον ελάχιστο χώρο που χρειαζόταν μέσα στην άμυνα της Σερβίας. Για να έγινε ένα screen του Γιανκούνα στον παίκτη που μάρκαρε ο Μίλος στη weak side, στη baseline.
Αλλάξανε οι Σέρβοι πολύ εύκολα σε αυτό το screen. Σεϊμπούτης πηγαίνει πάνω στον Μπογκδάνοβιτς με ταμπλό, rebound του Ραντούλιτσα. 35. Ο Μπιέλιτσα παίρνει... Τεόντοσιτς. Εκεί κλείνεται. Θα μαζέψει το επιθετικό rebound και υπάρχει βολές. Φάουλ. Από μια χαμένη... Στον Ραντού, όχι. Το φάουλ είναι του Γιανκούνα στο δεύτερο. Θα γυρίσει ο Σιμόνοβιτς. Από μια χαμένη επίθεση κερδίσαν το μεγαλύτερο και μαζέψαν το παιχνίδι. 40 δευτερόλεπτα πριν λήξει. Βγαίνει ο Μιλάκνης με τον Μπιέλιτσα. Ισοϊψής για να μπορέσουν... Πάει μπαλά, παραλίγο. Θα κάνει σουτ και τι κάτσει εκεί ο Καρνέτης. Εδώ διαφορά στον πόντο. 12 δευτερόλεπτα Ακούμπησε ακόμα. το Στεφάνι η μπάλα. Αλλά τέλος πάντων χάθηκε η μπάλα. Στο νούμερο 27 του Suns το 2014. 35-34 στον πόντο. Ήρθαν όλοι οι παλιά πρωιά εδώ να ενθαρρύνει ψυχολογικά. Μόνο αυτό μπορεί να κάνει, δεν μπορεί να μπουν και να παίξουν τη μεγάλη ομάδα των Λιθουάνων. Pick and pop. 2 τεσσάρια ξεκίνησε. Στο 1 μέτρο. Τώρα πηγαίνει πάνω του. Rebound από τον το Μαρούσι που πήγε δανεικός ο Ρόνι. Για Ματσιούλης εναντίον Σιμόνοβιτς, φάουλ από το Σέρβο. Από τον παίκτη της Ορτές. Βολές. Επανέφεραν την ισορροπία οι Λιθουανοί. Με ένα σχήμα που ενδεχομένως θα θεωρεί το επίφοβο και γενικώς, μένουν ακόμα 11 λεπτά. Είναι έτσι, πιο καλή εικόνα που βγάζουν οι Λιθουανοί στο μάτι. Φυσικά, μα γιατί... Οι Σέρβοι είναι λίγο μπερδεμένοι. Η Λαβρινόβιτς και αυτή σιγά σιγά. Και αυτή είναι μεγάλη απώλεια. Και αυτή είναι. Γιατί βέβαια αυτή... Εδώ κοιτάξτε μια άμυνα. Τρομερή άμυνα, αλλά βρήκε την πάσα. Η έξτρα πάσα. Το σούτ του Μπογκδάν. Δεν ξέρω. Θα μπορούσε κανείς να χαρακτηρίσει μια κουβέντα που την κάνω μετά. Θεωρητικός η Σέρβη. Παίξει ο Κάλινιτς και να παίξει περισσότερο χρόνο με 3 γκάρ και όσες φορές μπήκε ο Σιμόνοβιτς μπήκε, ο οποίος πιθανόν είναι πιο σταθερός στο σουτ και γι' αυτό πιθανόν να τον έβαζε, αλλά ο Κάλινιτς κάνει και άλλα πράγματα με Λιουμπλιάνα, φιναλίστη στη Λιουμπλιάνα, 4η πέρυσι στο παγκόσμιο και τουλάχιστον 4η εδώ. Αλλά ναι, κάποτε εμείς μεγαλώσαμε με το μύθο ότι οι Σέρβοι δεν κάνουν ποτέ βολές και πέναλτι. Ναι. Αλλά και βολές κάνουν. Ενώ μέχρι τώρα κάνανε αλλαγές και ήταν πάντα επάνω του, τώρα τον αφήσανε. Η κούραση. Σεϊμπούτης. Άλλο. Εδώ είναι φάουλ ή όχι? Όχι, δεν είναι φάουλ. Απλώς η μπάλα έξω. Κατοχή 11 δευτερολέπτων για την χώρα στην οποία το μπάσκετ αποτελεί κάτι παραπάνω από εθνικό άθλημα. Δεν είναι υπερβολή να πει κανείς ότι... Μπράβο, αυτό πήγα να πω. Η ταυτότητα ίσως και η θρησκεία τους. Γωνία η επίθεσή τους έγινε στην baseline, όπου όταν είσαι στην baseline έχεις και την άμυνα της γραμμής.
Και χωρίς center. Να μαρκάρει και το Ματσιούλης, μπορεί. Καλνιέτης. Αλλά ο Ματσιούλης πήγε Πάσα μέσα. Ωραία άμυνα, ωραία πάσα. Φοβερή αλλά άμυνα ήρθε ο Μάρκοβιτς εκεί. Το Μάρκοβιτς. Ωραίο timing στον αέρα. Το μπλόκαρε. Σταματάει τον Γιανκούνας. 57-53 είναι το σκορ. Οι Λιθουανοί έχουν 7 δευτερόλεπτα για να τελειώσουν αυτή την επίθεση. Διάβασε πολύ ωραία ο Μάρκοβιτς αυτή την πάσα μέσα στο καλάθι. Μετά το pick and roll και πήγε. Μέσα για τον Έρτσεκ. Έρτσεκ εναντίον Κουσμίνσκας. Τον κάνουν σάντουιτς οι Λιθουανοί. Lay up. Πήγε να τελειώσει τη φάση με ένα κάρφωμα εκεί ο Ματσούλης. Υπάρχει φάουλ. Το έχουν σφυρίξει οι διαιτητές πάνω στην προσπάθεια του Ματσούλης να καρφώσει. Τέτοια ώρα κάρφωμα δεν υπάρχει. Ειδικά όταν είναι πίσω η άμυνα. Νομίζω δεν υπάρχει ούτε φάουλ εκεί. Δωράκι, εντάξει, κάνουν και οι διαιτητές. Δεν τους έχει βοηθήσει. Και όντως η Βιέλιτσα στους 2 πόντους η Λιθουανία. Ωραία άμυνα του Βαλατσούνας. Εκεί ποιος θα πάρει την μπάλα. Πολύ ωραία. Τη δύναμη της ιστορίας. Αυτή η απίθανη ομάδα. Μπράβο. Που πάντοτε φροντίζει να επιβεβαιώνει τη σχολή και την ιστορία. Break. Harden just picked up his first personal foul, and of course, every time the Harden and Meta World Peace get together, it's going to be highly looked at. We just saw an inadvertent elbow thrown by Harden. And the key word there, inadvertent. This is totally by accident here by James Harden as Meta World Peace was going in for the reach. Harden was going behind his back with the left and caught him with that left elbow to the nose area. Derek Fisher has just checked in the contest. He's taken on the drive, blocked by Bynum. Bynum's third in the NBA in shot blocking. Artest drives and finishes. And the Laker crowd fired up. And a shot as Harden goes down. And World Peace elbowed him. Oh no. Ron Artest squaring off with Serge Ibaka. Or World Peace, I should say, but it made reminiscent of Ron Artest. And I don't know if it was inadvertent or not, but he hit him with an incredible elbow to the head. And he's been ejected. Well, he's by himself now. The Lakers should make sure somebody gets over there. He was celebrating his dunk. And he absolutely leveled. He was just explaining it to Gary Zielinski what he was doing. I think saying I'm doing the celebration. Let's take a peek. Oh, that's disgraceful. That's not only ejection, that's going to be a suspension and should be. What a disgrace. So he has been ejected, and as I said, if the suspension is going to follow that, it's Harden really shaken up. And in these days, you start worrying about concussions. Oh my goodness. And then when he came out and some of the Thunder went to approach him and confront him on it, Artest was, as he was getting in a fighting stance, well, it just brought back memories of the Palace. Fortunately, everything settled down. Wow. And you see, I mean, that's a direct hit and a forceful. It's one of the strongest guys in the league. The damage that you can do with something like that. And it's just, you know, Artest, here he's trying to
make some excuse for what he was doing, which is just not true. And he's come such a long way from that palace. He's rehabilitated himself in so many ways. On sportsmanship, the whole thing, and to do something like that. The officials obviously looking over at the video, and he's going to be ejected, obviously. Again, you thought he was past that kind of antics, and especially something that could, so hurt somebody. Crowd booing, but I don't believe they've showed the replay of what happened to the crowd, and I don't think they will. If they did, they wouldn't be booing his ejection. And Harden was down for a long time, and he's going to go back to the locker room to get checked out, rightfully so. Harden, who has just been superb, 14 points in 13 minutes. What a year it's been for him and for the Thunder. And then just such a cheap shot like that from World Peace. What are you thinking about? Would you agree that that's going to result in a suspension too? I would think it would result in a multi-game suspension, and if it does, it'll impact the first game of the playoffs. If he gets more than one game, they only have one regular season game left against Sacramento. Yeah, after today, that's Thursday night. What the officials also looking at in a situation like this, when there's confrontation, does anybody get off the bench? Here you see Westbrook and Durant keeping Westbrook behind. Now you see the pose there as World Peace ready to go. Ibaka's just talking to him. He not look like he's coming at him with fist raised. No, but listen, you got to be ready to protect yourself. You don't know what Ibaka's. I don't care about that. Listen, you got to be ready to protect yourself because you don't know exactly what everybody's going to do in those situations. But I don't think anybody else should get technical fouls. They should come to the aid of their absolutely teammate. Gary Zielinski explaining it to the Thunder. So it's a flagrant 2, which is automatic ejection. Crowd booing, but they haven't seen the replay. Because I think even the Laker fans, if they saw the replay, would fully understand. And he's getting an ovation, but that's a ovation of ignorance in terms of not knowing what he did. And again, it's what's so disappointing is how far he's come from that early part of his career where he had trouble controlling his anger, and he's done so many good things since then. To get involved in a play like that where you can so hurt a player. And his level of suspension could well be tied directly to how severely James Harden is injured, because, not trying to speculate, but you could see where Harden might miss some significant time himself. So 2 free throws and the ball. Well, that's of no concern right now for the Thunder. There's just concern about their teammate, who was obviously badly shaken up on the play.